Πριν από 120 χρόνια, στα τέλη του 18ου αιώνα, το χριστιανικό νοσοκομείο του Μεγάλου Κάστρου βρίσκεται σε απόλυτη παρακμή. Κορεσμένο από ασθενείς και με συνθήκες υγιεινής κάκιστες, οδηγείται σε διακοπή της λειτουργίας του. Η χριστιανική κοινότητα ενοικιάζει τις υπηρεσίες του Οθωμανικού νοσοκομείου. Όμως τα πράγματα φαίνεται να αλλάζουν πάνω στην αλλαγή του αιώνα, με τη σημαντική οικονομική βοήθεια του Πανανού Θεοδουλάκη και της συζύγου του Σοφίας, οι οποίοι στήριξαν τη δημιουργία του πρώτου δημοτικού νοσοκομείου της πόλης. Εν Ηρακλείο, τη 14η Απριλίου 1904. Δύο χρόνια τώρα διασχίζω τους διαδρόμους του νέου δημοτικού νοσοκομείου που βρίσκεται κάτω από τον προμαχώνα του Μαρτινέγκο και απέναντι από την πύλη της Βιθλεέμ. Ιατρός Ιωσήφ Μάντακας, παθολόγος, με μισθό 180 δραχμές το μήνα, με ατέλειωτες ώρες εργασίας, με την απειλή της απόλυσης στο παραμικρό σφάλμα. Όμως το Μεγάλο Κάστρο έχει πλέον ένα νέο νοσοκομείο για να στεγάσει τις ανάγκες του. Ένα νοσοκομείο που φτιάχτηκε για να παρέχει ιατρικές υπηρεσίες σε όλους τους ανθρώπους, ανεξάρτητα από το θρήσκευμα ή την εθνικότητα. Και μάλιστα δωρεάν για τους απόρους του Δήμου Ηρακλείου, αλλά επιπληρωμή για τους εύπορους. Κάθε βράδυ κουρασμένος επιστρέφω στο σπίτι μου περνώντας από το Λάκκο, τη συνοικία με τις ιερόδουλες που τώρα έχει αυξηθεί ο αριθμός τους λόγω της παρουσίας των ξένων δυνάμεων στο νησί. Μαζί έχουν αυξηθεί και τα αφροδίσια. Γι' αυτό στο νοσοκομείο μας, εκτός από παθολογικό και χειρουργικό, έχουμε ειδικό τμήμα για τις μολυσματικές ασθένειες και τα αφροδίσια νοσήματα. Μετά από 100 χρόνια αναρωτιέμαι τι θα έχει μείνει από όλα αυτά. Αναρωτιέμαι αν σε αυτό το ίδιο μέρος κάποιοι άλλοι γιατροί θα ανησυχούν για κάποιους άλλους αρρώστους. Αναρωτιέμαι αν ακόμα θα ακούγονται στους διαδρόμους του Πανάνιου τα βήματα μιας νεαρής νοσοκόμας ή αν θα υπάρχει μόνο σιωπή. Πριν από 75 χρόνια, μέσα στα σκοτάδια της πόλης του Ηρακλείου, μια νεαρή γυναίκα πλησιάζει ένα πέτρινο κτίριο. Κρατάει στην αγκαλιά το παιδί της, που δεν μπορεί να το ονομάζει παιδί της, παιδί ενός παράνομου έρωτα ή παιδί που γεννήθηκε μέσα στην απόλυτη φτώχεια και το εγκαταλείπει στο δημοτικό βρεφοκομείο, που ονομάστηκε Γερονιμάκιο για χάρη εκείνου, ο οποίος έδωσε όλη την περιουσία του για να χτιστεί και να συντηρηθεί. Εκεί, σε μια εσοχή του τοίχου, σε ένα μικρό κουβούκλιο,
στη γνωστή βρεφοδόχο θα αφήσει το μωρό, με ένα χαρτί καρφιτσωμένο στα ρούχα του. Ένα χαρτί με ένα όνομα. Ο νυχτερινός επισκέπτης έχει χαθεί μες στο σκοτάδι, αλλά άφησε τα διαπιστευτήριά του. Ένα άγγελο μέσα στην βρεφοδόχο. Το παίρνουν οι κοπέλες αγκαλιά και αρχίζει η ερωτελεστία της εγκατάστασής του. Βγάζουν το σημείωμα που έχει καρφιτσωμένο στα ρουχαλάκια του, το λούζουν, το βάζουν καθαρά ρουχαλάκι και το τοποθετούν στο κρεβατάκι του. Στην αίθουσα, στο θάλαμο τον παιδικό. Ένας θάλαμος όπως αυτή η αίθουσα που βλέπετε, που τώρα είναι αίθουσα διδασκαλίας, ήταν ο πρώτος τόπος που εγκαταστάθηκε το μωρό. Περνάει την 6η άνοιξη της νεότητάς της σε αυτή την ίδια αυλή. Δίπλα σε αυτό το παράξενο κτίριο με το οποίο συνδέθηκε για πάντα η εφηβεία της. Πάλι νοτιάς φυσάει σήμερα και είναι πάλι Φεβρουάριος. Αλλά θα είναι ο τελευταίος. Τέτοιες μέρες του χρόνου θα βρίσκεται στο πανεπιστήμιο. Σήμερα όμως είναι ακόμα στο καπετανάκιο. Σε αυτό το κτίριο που ένας πλούσιος γιατρός, ο Καπετανάκης, και η γυναίκα του Βικτωρία άφησαν την περιουσία τους για να γίνει αρχικά πτωχοκομείο. Πτωχοκομείο δεν έγινε ποτέ. Έγινε φυλακή κατά τη γερμανική κατοχή και μετά γυμνάσιο αρένων από το 1947 ως το 1980 και μετά μεικτό. Σήμερα ένα κέλυφος βλέπω μόνο και τσιμεντένια επιχρήσματα και ατέλειωτες σειρές από τούβλα σαν εργοτέχνης βιομηχανικής αισθητικής. Θα υπήρξαν και καλές μέρες και ίσως να έρθουν και καλύτερες. Τώρα περνάω δίπλα από τα λιώμενα και δίπλα από τις υπόγειες υγρές αίθουσες, κάποτε τόσο αποκαρδιωτικές, σήμερα τουλάχιστον φρεσκοβαμμένες. Σταματάω για λίγο πίσω από το εκκλησάκι του Άη Γιάννη του Καπνιστή. Έτσι το έλεγαν τη δεκαετία του 70, γιατί εκεί πήγαιναν να καπνίσουν κρυφά οι μαθητές. Τελειώνει η Άνοιξη. Μια τελευταία επανάληψη πριν από το τελευταίο διαγώνισμα στα μαθηματικά. Δεν μπορώ να συγκεντρωθώ. Μπροστά μου είναι η θάλασσα. Αυτή που έβλεπα σε κάθε διάλειμμα τα τελευταία 6 χρόνια. Αυτή η ίδια που θα με οδηγήσει αλλού, για να αλλάξω, για να γίνω κάτι διαφορετικό. Μπροστά μου, χαμηλά, η θάλασσα. Πίσω μου, το καπετανάκιο, ακόμα όρθιο. Πριν από 110 χρόνια, η Κρήτη ήταν μια ανεξάρτητη πολιτεία, ελεύθερη από τους Οθωμανούς, αλλά χωρίς να έχει ενωθεί ακόμα με την Ελλάδα. Πριν από 110 χρόνια, οι υπηρεσίες υγείας ήταν υποτυπώδεις και η κοινωνική μέριμνα για φτωχούς, γέροντες, ορφανά παιδιά, ανύπαρκτη. Πριν από 110 χρόνια, στο Ηράκλειο, 3 συμπολίτες μας δώρισαν την περιουσία τους για να καλύψουν αυτά τα κενά. Μη έχων κατιώντας, ούτε ανιώντας, εκτιμών δε την κοινωνία του Ηρακλείου, όπου έζησα και απέκτησα την περιουσία μου, απεφάσισα όπως διαθέσω ταύτην προς ίδρυση βρεφοκομείου. Για την ίδρυση και ενίσχυση του νέου νοσοκομείου μεταβιβάζω την κυριότητα μιας οικίας και 6 μαγαζίων, καθώς επίσης και 500 λίρας και επιπλέον 2.000 οικοσόφραγκα.
εγκαθιστώ γενικών κληρονόμων πάσης της περιουσίας μου, κινητής και ακινήτου, την χριστιανική κοινότητα της πόλεως του Ηρακλείου, προς ίδρυση και συντήρηση πτωχοκομείου.